Δεν θα σας φοβηθούμε και να το ξέρετε καλά σκληρά θα χτυπηθούμε. Το διάστημα του Πρωθυπουργού Ιωάννη μεταξάπω στον ελληνικό λαό. Πεζό κείμενο από το μαθητή της 4ης τάξης Χρήστο Σύνο. Έφτασε η στιγμή που θα αγωνιστούμε για την ανεξαρτησία της Ελλάδας, την εταιρεότητα και την τιμή των κορόιδων Μουσολίνη. Με το χαμογελό στα χείλη, πάλι φαντάρι μας μπροστά και την αμυντική ευθύνη για την καρδιά τους δεν βασκά. Κορόιδος Μουσολίνη, κανένας δεν θα μείνει, εσύ και η Ιταλία, η πατρίδα συγκεκρίνατε το ίδιο χαρτί. Δεν πρέπει κιόλου μέσα, κι τώρα βγούμε μέσα, ακόμα και στη Ρώμη γαλανώνες κι θα εισώσουμε στη νέα ελληνική. Κι εγώ σαν μεγαλώσω, αν ποτέ θα χρειαστεί τα ελευθεριά να δώσω τη ζωή μου να χωστεί. Στον όνειρό του 40 θα με πάντα μιμηθείς, στην πατρίδα με τα πάντα θα προσφέρω συμμαχητής. Δεν μπορώ εγώ να ζήσω δίχως την ελευθεριά, γι' αυτό θα πολεμήσω με τρανή παρηγαριά. Στους εχθρούς μας δεν θα αφήσω να μολύνουν τα τροχώμα, με τη λόγια θα αγγίσω του πολέμου κάθε αγώνα. Ο ραδιοφωνικός σταθμός BBC του Λονδίνου λέει στις 23 Απριλίου 1944. Διαβάζει μαζί της θρησκευτικής σταθμής πάνω. Ο ηρωισμός με τον οποίο η μικρή Ελλάδα αντιμετώπισε τους μεγάλους κινδύνους θα περάσει στους θρύλους και στα τραγούδια των ελεύθερων λαών όλου του κόσμου. Στην Ελλάδα τα παιδιά, ποίημα από τη μαθήτρια της 4ης τάξης, Αφροδίτη Πανούση. Βάζα του τέτοις στολή του τέτοις κουπιά της δελής του όλα τα φτερά, όλα τα φτερά και να συζεύει βρίσκει τα βουνά και τα ραζιέρι τη δουλειά ποιος μου είπε να τα βάλω. Ποίημα από τους μαθητές της πρώτης τάξης, Κωνσταντίνο Κώσταλη, Γεωργία τέλος έκθετος αξιωματικός στο μέτωπο γράφει. Παίζω κείμενα από τη μαθήτρια της 4ης τάξης, Αφροδίτη Πανούση.